Τι έχουμε? Τώρα έχουμε την Ελευθερία Μαραβελάκη ως Μουλάν από την ταινία Μουλάν του 2020. Για να δούμε, θα δούμε. Έλα, πάμε και χορογραφία με το όπλο. Χειροκρότημα. Χειροκρότημα, δυνατή παρουσία και κάποιος σίγουρα εδώ πέρα έχει ασχοληθεί λίγο με το να μπορεί να χειρίζεται Θα το μου stick. είχε πέσει 5 φορές. Βεβαίως.